Μερικά από τα παιδιά με φωνάζουν με διάφορα παρατσούκια, όπως το Σπυρουλίνα που ακούστηκε σήμερα στο πρωινό. Άλλοι με φωνάζουν Σπύρο, άλλοι με φωνάζουν Καραπουτάκι, άλλοι με φωνάζουν Δούλα, κόβουν το όνομα, το λένε όπως θέλουν. Εμένα δεν με πειράζει, αρκεί να μείνω στο παιχνίδι και να με φωνάζουν μέχρι το τέλος έτσι. Πάμε! Νομίζω ότι είμαι μόνη που χαζογελάω έτσι, σαν τρελή μέσα στο στούντιο. Φοράω την ποδιά και έχει το όνομά μου πάνω και λέω ότι δεν θα την βγάλω ποτέ αυτή την ποδιά. Σπυριδούλα. Γεια σου, σεφ. Καλή αρχή να έχουμε. Καλή αρχή να έχουμε. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Τέλεια. Τα βλέπω. Περνάς καλά προς το παρόν? Περνάω τέλεια. Ωραία. Για να δω τη είμαι φωτογραφία σπίτι. σου. Α, την έχω να τη βλέπει ο κόσμος. Α, πολύ όμορφη φωτογραφία. Δεν είμαι σαν Αγία. Δεν το βλέπεις? Εντάξει. Μια χαρά. Την αφήνω εδώ, Ναι, εννοείται. Πολύ ωραία. Όπου θέλεις. Πάμε τώρα. Επειδή δεν γνωριζόμαστε και καλά, πες μου 3 βασικά χαρακτηριστικά του χαρακτήρα σου. Είμαι ειλικρινής, Ναι. εγωίστρια και γκρινιάρα. Γκρινιάζω συνέχεια. Γκρινιάζω γιατί με ενοχλεί πολύ αδικία, με ενοχλεί να με κατηγορούνε. Μπορεί να μην με ενοχλεί και τίποτα πολλές φορές και απλά να γκρινιάζω. Γενικά γκρινιάζω πολύ. Πώς θα περιγράψουμε την γκρίνια σε ένα πιάτο? Με το σκληρό. Με τα σπαράγγια μου και τις πατάτες μου που θα είναι λίγο al dente. Τα οποία είναι τα γκρινιάρικα στοιχεία Τα του πιάτου. γκρινιάρικα. Να κάνω μια ερώτηση. Ό,τι θέλεις. Γιατί επέλεξες τώρα μερικά αρνητικά χαρακτηριστικά για να περιγράψεις το πιάτο σου? Δεν είναι αρνητικά. Είναι και η ειλικρίνεια βέβαια στη μέση. Και ο εγωισμός είναι πολύ καλό πράγμα. Η γκρίνια δεν είναι πολύ καλό. Είναι εκεί που πρέπει, είναι καλό. Ναι, πού πρέπει. Εγώ δεν την αντέχω την γκρίνια. Κρεβατομουρμούρα ειδικά δεν μπορώ. Εντάξει, εκεί πρέπει. Εκεί είναι ένα μέρος που πρέπει. Α, Γιατί εκεί θυμάστε τα πάντα εσείς οι άντρες, οπότε σας μένει σίγουρα. όχι, όχι, γυρνάει η κουβέντα αλλού, δεν θέλω. Όχι, Δεν ναι, θέλω. ναι, εννοείται. Ωραία. Ναι, Πάω τώρα πίσω στη δήλωση που είχες κάνει. τέλεια. Αυτή η δήλωση, Όχι, τέλεια. θα σε στοιχιώνει τώρα αυτή και θα σε συνοδεύει. Για Λογικό σένα, είναι. σεφ, είναι πιο σημαντική αυτή η δήλωση όμως, γιατί είμαι η μόνη γυναίκα στην ομάδα σου. Εγώ βλέπω και τα αρχικά μου και περιμένω να λάμψουν προς το Είμαι η τέλος. μόνη γυναίκα στην ομάδα σου. Η οπότε... ερώτηση είναι αν θα λάμψουν με εσένα. Με μένα θα λάμψω, αφού είμαι η μόνη γυναίκα στην ομάδα σου. Δεν θες να κερδίσεις εσύ. Εγώ πάρα πολύ. Οπότε- Όχι θέλω, θα κερδίσω. Την Οπότε, ώρα αφού θα περιμένω. κερδίσεις εσύ, θα κερδίσει η γυναίκα. Η μόνη γυναίκα είμαι εγώ, οπότε ετοιμάσου να κερδίσεις. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Στα διάρκεια που μαγείρευα, μιλούσα λίγο στη φωτογραφία γιατί δεν είχα ξαναμαγειρέψει ποτέ με τη Σπυριδούλα, ούτε τη Σπυριδούλα. Οπότε μου έκανε πολύ καλό που μαγειρέψαμε μαζί. Και τη μαγείρεψα και μαγειρέψαμε και μαζί. Και ακούω το όνομά μου. Ήξερα ότι έχω κάνει ένα καλό πιάτο και ήθελα να ανταμυφθεί. Γκρινιάρα και εγωίστρια Σπυριδούλα. Πες μας με ειλικρίνεια τα υλικά που διάλεξες, που κολλάει το καθένα. Η τσιπούρα είναι η ειλικρίνεια, είναι η καθαρότητα που έχει η θάλασσα. Το μανταρίνι είναι η γκρίνια μου, γιατί σκέφτομαι την παιδική μου ηλικία που έτρωγα πάρα πολλά μανταρίνια, συνέχεια, μπορεί και όλη μέρα. Και το παρομοιάζω με την γκρίνια μου γιατί είμαι σχεδόν όλη μέρα γκρινιάρα. Και ο εγωισμός μου είναι οι πατάτες, τα σπαράγγια, το προσούτο, που είναι λίγο πιο σκληρά, σαν τον εγωισμό. Σε έπεισε. Ναι, Εντάξει. μια χαρά. Οκ. Για να δούμε. Ξεκινάνε να δοκιμάζω το πιάτο μου και σκέφτομαι ότι τα έχω πάει πολύ καλά γιατί έχω δοκιμάσει όλες τις Παρασκευές μου. Απλά κάτι μπορεί να στραβώσει. Φοβάμαι και τον κύριο Κοντιζά πάρα πολύ. Και τον βλέπω δοκιμάζει και γλύφεται. Και θέλω να του πω ότι δεν θέλω να ακούσω κανένα κακό σχόλιο. Σε παρακαλώ, σε βλέπω να γλύφεσαι. Μα γλύφεται, αλήθεια. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι να φάει κάποιο και να μεταφράσει το πιάτο σου. Δηλαδή, εγώ το πρώτο πράγμα που είπα ότι θα έβγαζα από το πιάτο σου είναι το ψάρι. Γιατί το προσούτο, η πατάτα, το σπαράγγι, το μανταρίνι για μένα δένουν πάρα πολύ καλά και μετά το ψάρι δεν έχει σχεδόν καθόλου γεύση. Γιατί είναι τόσο δυνατά τα υπόλοιπα. Αλλά εντάξει, τώρα μιλάμε για ένα στοιχείο σε όλο αυτό το πιάτο. Το σημαντικό είναι ότι είναι ένα νόστιμο πιάτο για μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε Σπυριδούλα. Όταν μου έκανε το σχόλιο ο κύριος Κοντιζάς για το ψάρι, η αλήθεια είναι ότι πάγωσα λίγο. Αλλά είχα πολύ σιγουριά για το πιάτο μου. Εμένα αντιπροσώπευε εμένα και πίστευα. Είναι σαν να του έδωσα τη Σπυριδούλα να δοκιμάσει. Οπότε εγώ χάρηκα πολύ που του άρεσε. Αυτή είναι η φάση. Δεν είναι αυτή η φάση. Τέλος.